Γεια σας YouTube. Είμαι ο Λάμπης. Καλά, εντάξει, ψέματα. Αύριο θα με λένε Τάκη, μην ανησυχείτε. Σήμερα θα σας δείξω κάτι ρυψοκίνδυνο, κάτι απίστευτο. Κάτι που μόνο ένας έχει καταφέρει να το κάνει. Αυτός είναι ο... Ποιος ήταν, περίμενε. Το ξέχασα. Ναι. Ο Λάμπης. Καλά είπαμε, Τάκη. Λοιπόν, θα σας δείξω πώς να βάλετε νερό σε ένα ποτήρι. Ποτήρι! Θα πρέπει να πούμε τα μαγικά. Για να δούμε. Αμπρακατάμπρα, χέσε μια κουράδα και την αγελάδα. Το ποτήρι. Μαγεία. Τώρα θα χρειαστούμε και ένα μπουκάλι. Όχι το μεγάλο, γιατί θα γίνει έκρηξη. Θα χρειαστούμε το μεσαίο το μπουκαλάκι. Το τόσο περίπου. Να, περίπου μέχρι εδώ. Για να πούμε τα μαγικά. Αμπρακατάμπρα, χέσε μια κουράδα και τον γίνει. Wow! Μαγεία! Τέλος πάντων, τώρα που έχουμε και τα δύο υλικά, πρέπει να ανοίξουμε το μπουκάλι προσεκτικά, γιατί μπορεί να γίνει καμιά έκρηξη. Είναι δύσκολη διαδικασία. Για ξαναπάμε. Τα καταφέρνω. Ορίστε. Το καπάκι. Και το νερό. Άβρα. Τώρα αφήνουμε προσεκτικά το καπάκι κάτω για να μην μας ενοχλεί. Με προσοχή όμως, μπορεί να γίνει καμιά έκρηξη. Όχι, εντάξει, συγγνώμη, YouTube, εγώ τρόμαξα. Τώρα, παίρνουμε το μπουκάλι και ρίχνουμε νερό μέσα στο ποτήρι. Όταν σιγουρευτεί το ποτήρι έχει γεμίσει μέχρι εδώ, να το ελέγξετε. Μέχρι εδώ. Άντε να είναι εδώ. Τότε πιάνετε το ποτήρι προσεκτικά. Πώς θα το πιάσω, έτσι να το πιάσω, όχι δεν γίνεται. Έτσι να το πιάσω, ναι. Και πίνετε. Δροσερό. Μετά κλείνετε προσεκτικά το μπουκάλι. Χιλιαμότο. Δεν κλείνει. Ωραία, έκλεισε. Μετά εξαφανίζουμε τα υλικά για να μην μας πιάσει η μάνα μας και δει ότι ήπιαμε νερό. Γιατί δεν επιτρέπεται το νερό. Αμπρακατάμπρα, χέσε μια κουράδα, την αγελάδα και τον γίνει. Wow! Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο,
κάντε like, subscribe και δείξτε το στους φίλους σας για να μάθουν και εκείνοι πώς να πίνουνε νερό.